Ο εμπορικός πόλεμος ΗΠΑ και Κίνας συνεχίζεται. Όχι με φωνές και κυρώσεις, αλλά με εκεχηρίες, ελιγμούς και έντονη αβεβαιότητα. Την περασμένη εβδομάδα, οι δύο μεγαλύτερες οικονομίες του κόσμου συμφώνησαν να μειώσουν προσωρινά τους δασμούς σε μια προσπάθεια αποκλιμάκωσης. Οι ΗΠΑ κατέβασαν τους δασμούς σε κινέζικα προϊόντα από το 145% στο 30%, ενώ η Κίνα μείωσε τους δικούς της στα αμερικανικά προϊόντα στο 10%. Η συμφωνία αυτή θα κρατήσει για 90 ημέρες. Πίσω από τους αριθμούς, ωστόσο, οι επιχειρήσεις παλεύουν με την αβεβαιότητα. Η Walmart, ο μεγαλύτερος λιανέμπορος παγκοσμίως, έχει ήδη ανακοινώσει ότι θα αυξήσει τιμές σε βασικά αγαθά, από ηλεκτρονικά μέχρι οικιακά είδη. Η Ross Stores, μία από τις κορυφαίες αλυσίδες εκπτωτικών καταστημάτων στις ΗΠΑ, απέσυρε τις ετήσιες προβλέψεις της. Και άλλες χιλιάδες μικρομεσαίες επιχειρήσεις πλέον δεν μπορούν να κάνουν ασφαλή σχεδιασμό, καθώς κανένας δεν γνωρίζει τι θα ισχύσει μετά το καλοκαίρι. Η Κίνα πάντως δεν μένει άπραγη. Έχει ήδη ενισχύσει τους ελέγχους στις εξαγωγές στρατηγικών μετάλλων, όπως είναι το λίθιο και το γάλιο, κρίσιμα για την παραγωγή μπαταριών, ημιαγωγών και οπλικών συστημάτων. Παράλληλα, προωθεί κινέζικες επιχειρήσεις να στραβούν προς φιλικότερες αγορές, κυρίως στην Ασία και στην Αφρική. Οι αγορές της Ασίας αντανακλούν το κλίμα. Ο δείκτης Hang Seng στο Χονγκ Κονγκ έχει χάσει ήδη πάνω από 1%, ενώ ο Nikkei στην Ιαπωνία κινείται πτωτικά, κυρίως λόγω απολειών στον τεχνολογικό τομέα. Στο χρηματοπιστωτικό επίπεδο, πολλές κινέζικες εταιρείες στρέφονται σε άλλα χρηματιστήρια όπως αυτά της Σιγκαπούρης, αποφεύγοντας πλέον την εξάρτησή τους από τις ΗΠΑ και την Wall Street. Από την πλευρά της, η Ευρώπη βρίσκεται σε σταυροδρόμι. Προσπαθεί να κρατήσει ίσες αποστάσεις, αλλά με περιορισμένες επιλογές. Ο Γάλλος πρόεδρος Εμμανουέλ Μακρόν βρίσκεται σε περιοδεία στην Νοτιοανατολική Ασία, προωθώντας τη Γαλλία και κατ' επέκταση την Ευρώπη ως ουδέτερο και αξιόπιστο εμπορικό εταίρο. Παράλληλα, στις Βρυξέλλες, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή επεξεργάζεται σχέδιο αντίμετρων ύψος 95 δισεκατομμυρίων ευρώ, σε περίπτωση που οι ΗΠΑ επεκτείνουν τους δασμούς και σε ευρωπαϊκά προϊόντα. Η πρόεδρος Ούρσουλα Βον ντερ Λάιεν κάνει λόγο για ανάγκη οικονομικής άμυνας απέναντι στις ΗΠΑ, όσο και στις παρενέργειες από τις κινέζικες εξαγωγές. Το αν αυτή η προσωρινή συμφωνία θα οδηγήσει σε σταθερή επαναπροσέγγιση ή αν είναι απλώς μια παύση πριν τον επόμενο γύρο σύγκρουσης, παραμένει ανοιχτό. Πάντως οι αγορές, οι επιχειρήσεις και οι κυβερνήσεις περιμένουν σε έναν εμπορικό κόσμο που αλλάζει μέρα με τη μέρα.